Μόνο φιλικός, κυρίες και κύριοι, δεν ήταν ο αγώνας μεταξύ των ποδοσφαιρικών ομάδων του ΠΑΟΚ και του Πανσεραϊκού. Οι συμπλοκές οπαδών των δύο ομάδων οδήγησαν στη διακοπή του αγώνα στις Σέρρες, ενώ 7 φύλαθλοι και ένας αστυνομικός διακομίστηκαν στο νοσοκομείο. Οπαδοί του Πανσεραϊκού και του ΠΑΟΚ πιάνονται στα χέρια. Κόσμος μπαίνει τρέχοντας στον αγωνιστικό χώρο για να προστατευτεί. Και άλλοι στην κερκίδα προσπαθούν να αποφύγουν τα αντικείμενα που πετάνε απ' έξω εξαγριωμένοι οπαδοί. Δυστυχώς έγινε και αυτό. Ένα φιλικό να διακόπτεται λόγω επεισοδίων. Στο 13ο λεπτό της αναμέτρησης του Πανσεραϊκού με τον ΠΑΟΚ το παιχνίδι σταμάτησε. Και αντί για μπάλα, συμπλοκές, ξύλο, ένταση και γονείς να παίρνουν τα παιδιά τους μακριά. Πρώτη φορά το έφερα στο γήπεδο και πετούσαν πέτρες, καδρόνια στον κόσμο τον απλό. Πέρυσι συνηθίσαμε οικογένειες, παιδάκια να έρχονται να ευχαριστούν το παιχνίδι και μπήκαμε τώρα σε μια άλλη διαδικασία, να έχουμε επεισόδια, να έχουμε τραυματισμούς. Από τη μήνυ των οπαδών δεν γλίτωσαν μαγαζιά και ξένες περιουσίες. Όλα άρχισαν όταν στο ένα πέταλο του σταδίου βρέθηκαν μαζί φύλαθλοι του Πανσεραϊκού και του ΠΑΟΚ. Η συνύπαρξη έφερε ένταση. Μερίδα οπαδών του δικέφαλου από το απέναντι πέταλο βγήκε έξω και κατευθύνθηκε προς την απέναντι πλευρά. Τα επεισόδια γενικεύτηκαν.